Εδώ είμαστε λοιπόν φίλες και φίλοι των κόμιξ στο καινούργιο μας βίντεο, όπου σήμερα έχουμε παρουσίαση με πακέτο Popeye. Έχουμε μικρά Popeye, μεγάλα Popeye και μεγάλα κλασικά Popeye. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο τεύχος για σήμερα, το Popeye νούμερο 71, το οποίο είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Βλέπετε από τα τεύχη 65 και μετά περίπου άρχισαν τα ελληνικά εξώφυλλα και όχι τα ιταλικά στα Popeye. Βλέπουμε έχει και Φέλιξ μέσα, η οποία είναι από τις πρώτες παρουσίες του Φέλιξ στην Ελλάδα σε κόμιξ, που έχει κυκλοφορήσει και δικό του περιοδικό αργότερα. Βλέπουμε είναι από τις 31 Οκτωβρίου του 1974, είναι αρκετά παλιό. Και πάμε να συνεχίσουμε με το Popeye 212. Έχει πολύ ωραίο εξώφυλλο, όπως βλέπετε, μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο, καλοκαιρινό. Να δούμε και το εσωτερικό λοιπόν. Βλέπουμε Bud Sage ιστορία εδώ. Από το Popeye νούμερο 160 περίπου άρχισε να δημοσιεύονται στο μικρό Popeye του Δραγούνι ιστορίες αμερικάνικες του Bud Sage. Παράλληλα στο μεγάλο Popeye κυκλοφορούσαν συνέχεια αμερικάνικες. Τώρα έχουμε το Popeye 234, άλλο ένα 200 που έχει αυτό το πολύ ωραίο εξώφυλλο. Πάμε να δούμε το ιστορικό του. Αυτό είναι από το 1977. Να πάλι Bud Sage. Και έχει και την αφίσα του, όπως λέμε αυτό, που είναι ο Μέγας Αλέξανδρος σε στυλ Καραγκιόζη. Να βλέπουμε μέρος πρώτο, δημοσιευόντουσαν σε μέρη, δεν ήταν όλες οι ιστορίες ολόκληρες στο μικρό Popeye. Πάμε λοιπόν τώρα στα μεγάλα Popeye. Αυτό εδώ είναι ένα από τα πιο παλιά μεγάλα Popeye της συλλογής μας, το νούμερο 22. Και βλέπετε πόσο ωραίο εξώφυλλο έχει, πασχαλινό. Σκέφτομαι να το ανεβάσω το Πάσχα. Το συγκεκριμένο μου αρέσει πολύ, από Έλληνα σχεδιαστή. Βλέπουμε εδώ τις φανταστικές ιστορίες που έχει, που είναι του Wildman οι περισσότερες. Σπαζοκεφαγιές Popeye Club, δηλαδή αλληλογραφία. Εδώ έχουμε και μια ιταλική, λίγο περίεργο αυτό, για το μεγάλο Popeye τότε. Μια ιταλική ιστορία. Δείτε εδώ χαρτοκοπτικές, πασχαλινό, φοβερό. Να και η χαρτοκοπτική εδώ πέρα είναι. Οι ιστορίες εδώ οι αμερικάνικες με το Popeye, του Wildman, με ωραία χρώματα. Ελληνική ιστορία αυτή, detective Popeye, όπου πρέπει να βρει τη λύση, πολύ ωραίο. Και είναι από το 1976, αρκετά βαγιό. Απρίλιος του 1976 λοιπόν, το μεγάλο Popeye 22, πάρα πολύ ωραίο. Έχει 68 σελίδες. Και αυτό εδώ είναι το τελευταίο super μεγάλος Popeye, το νούμερο 70. Από το 70 και μετά, το 71, άρχισε να λέγεται νέος μεγάλος Popeye και όχι super. Βλέπουμε το ιστορικό του και ότι οι σελίδες του, 1980, όταν κυκλοφόρησε, ότι οι σελίδες του τεύχους είναι 54 και όχι 68 όπως τα προηγούμενα μεγάλο Popeye. Μειώθηκαν σελίδες, λίγο περίεργο αυτό, να έχει περισσότερες σελίδες το μικρό Popeye από το μεγάλο. Και δείτε εδώ πέρα τη διαφορά στο μέγεθος. Η διαφορά αυτή ξεκίνησε από το μεγάλο Popeye νούμερο 26 νομίζω. Βλέπουμε εδώ τη διαφορά στο μέγεθος. Και πάμε τώρα να τελειώσουμε με τα δύο μεγάλα κλασικά Popeye, τους ωραίους τους τόμους. Αυτός είναι ο νούμερο 18. Θα δούμε το ιστορικό, τι τεύχη περιέχει μέσα. Τα τεύχη είναι γύρω στο 90 νούμερο. Βλέπουμε έχει 3 τεύχη, μεγάλο Popeye, νέο μεγάλο Popeye. Αυτό είναι το 90 ας πούμε.
Εδώ βλέπουμε διαφήμιση μεγάλα κλασικά Disney που είχε κυκλοφορήσει ο Δραγούνης, η εκδόση Δραγούνη. Και το τελευταίο τεύχος που θα δούμε σήμερα είναι το μεγάλα κλασικά Pi, το όμως νούμερο 17. Βλέπουμε εδώ το πόσο περίεργο εξώφυλλο είναι αυτό, το οποίο είχε κυκλοφορήσει και στο μεγάλο Popeye 67, και βλέπουμε εδώ ότι περιέχει τεύχη γύρω στο 100. Δεν είναι δηλαδή ένα ωραίο εξώφυλλο εδώ. Δεν είναι συγκεκριμένα τα τεύχη που υπήρχαν στο τόμος, δηλαδή συνεχόμενα. Βλέπουμε εδώ το εξώφυλλο, αρκετά περίεργο θα έλεγα, τα χρώματα και όλα αυτά. Δεν πάβει όμως να είναι αισθητικά ωραίο. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Εάν σας άρεσε η παρουσίαση, μπορείτε να μας στηρίξετε κάνοντας like στο βίντεο και μία εγγραφή στο κανάλι μας. Καλή συνέχεια!